Λοιπόν, ξενάγησέ μας, Χριστόφορε, στο Ινοποιείο τώρα. Αυτές είναι οι δεξαμενές. Έχουν ήδη μέσα τους μούστους. Αυτή είναι η μαλαγουζιά. Αυτό είναι το ασύτικο. Εδώ το μουσκάτο. Αυτό είναι το σαπιονέ. Εδώ είναι η σειρά μερλό. Κυρίες και κύριοι, είστε ενώπιον του νέου σύγχρονου Ινοποιού στην Καρδίτσα Θεσσαλίας, ο οποίος είναι Κάσιος στην καταγωγή και μας κάνει περήφανους όλους. Αυτή είναι η ψυκτική εγκατάσταση εδώ, η οποία χρησιμοποιεί γεωθερμία, ηλιακή ενέργεια. Σχεδόν είναι μηδενική κατανάλωση ενέργειας. Μάλιστα. Το Ινοποιείο, λοιπόν, όπως καταλάβατε, είναι σύγχρονο, με σεβασμό στο περιβάλλον, με τις ήπιες μορφές ενέργειας εκμεταλλεύεται, δεν επιβαρύνουμε το περιβάλλον, πάντα λειτουργούμε υπέρ του περιβάλλοντος. Αυτά είναι τα υπολείμματα, τα οποία θα πάνε για απόσταξη. Θα το βγάλω